Γεια σας! Στο βίντεο αυτό θα μιλήσουμε για τις λέξεις, τους φθόγκους και τα γράμματα. Όταν μιλάμε, βγάζουμε συγκεκριμένους ήχους από το στόμα για να φτιάξουμε λέξεις. Για παράδειγμα, αν θέλω να πω σε κάποιον τι βλέπω στην εικόνα αυτή, θα χρησιμοποιήσω τους ήχους γ, α, τ, α για να πω τη λέξη γάτα. Αν θέλω να γράψω τη λέξη, θα χρησιμοποιήσω τα εξής γράμματα: γάμα, αλφα, ταφ, αλφα, γάτα. Βλέπουμε λοιπόν ότι όταν μιλάμε χρησιμοποιούμε φθόγκους, δηλαδή ήχους που φτιάχνουν λέξεις. Όταν θέλουμε να γράψουμε τις λέξεις χρησιμοποιούμε τα γράμματα. Για πάμε πάλι στη γάτα. Όταν προφέρουμε τη λέξη, πόσους ήχους ακούμε? Γ, α, τ, α. Ακούμε 4 ήχους. Άρα λέμε ότι η λέξη γάτα αποτελείται από 4 φθόγκους. Όταν γράφουμε τη λέξη, πόσα γράμματα γράφουμε? Γράφουμε το γάμα, το αλφα, το ταφ, το αλφα. Άρα χρησιμοποιούμε 4 γράμματα. Στην εικόνα εδώ βλέπουμε έναν ήλιο, ένα υποβρύχιο και έναν υποπόταμο. Για να γράψουμε τις λέξεις: ήλιος, υποβρύχιο, υποπόταμος. Τι παρατηρούμε? Παρατηρούμε ότι και οι 3 λέξεις αρχίζουν με τον ήχο «ι», αλλά γράφονται με 3 διαφορετικά γράμματα: το «ι» το «ήτα», το «ι» το «y» και το «ι» το «ι». Τι δείχνει αυτή η εικόνα? Φυσικά δείχνει μία μπάλα. Η λέξη μπάλα πόσους φθόγκους έχει? Μπ, α, λ, α. Έχει 4 φθόγκους. Πόσα γράμματα έχει όμως? Το μη, το πι, το αλφα, το λάμδα και το αλφα. 5 γράμματα. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί στα ελληνικά, για να γράψουμε τον ήχο μπ, χρησιμοποιούμε 2 γράμματα: το μη και το πι. Όταν θέλω να ξύσω ένα μολύβι, χρησιμοποιώ την ξύστρα. Η λέξη αυτή πόσα γράμματα έχει? Ξι, ύψιλον, σίγμα, ταφ, ρο, αλφα. Έχει 6 γράμματα. Πόσοι ήχοι όμως ακούστηκαν? Κ, σ, ι, σ, τ, ρ, α. Ακούστηκαν 7 φθόγκοι. Γιατί οι φθόγκοι είναι περισσότεροι? Γιατί το γράμμα ξι συμβολίζει τους ήχους κ και σ μαζί. Άρα μια λέξη μπορεί να έχει τόσους φθόγκους όσο και τα γράμματα. Μπορεί οι φθόγκοι που ακούγονται να είναι περισσότεροι από τα γράμματα που γράφονται. Σε άλλες λέξεις τα γράμματα να είναι περισσότερα. Τέλος, ένας φθόγκος μπορεί να γράφεται με πολλά διαφορετικά γράμματα. Άρα λοιπόν οι φθόγκοι είναι οι ήχοι που βγάζουμε όταν μιλάμε, ενώ τα γράμματα είναι τα σημάδια που χρησιμοποιούμε για να γράψουμε τις λέξεις.